Γεια σας. Έχω ανεβάσει άλλο ένα βίντεο και ένα άλλο βίντεο μάλλον για πώς μαθαίνουμε τις γλώσσες. Γιατί μιλώ ελληνικά, πρώτα απ' όλα γιατί θέλω να μιλώ σε Έλληνες, αλλά επειδή τα ελληνικά δεν είναι η γλώσσα μου, και δεν γεννήθηκα στην Ελλάδα, ναι, φυσικά έχω πάει, αλλά τα έμαθα τον περισσότερο καιρό εδώ, στην Ιταλία ή στην Αγγλία ή στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και θέλω να σας πω ότι βλέπω βίντεο, για τα ελληνικά, Έλληνες που θέλουν να διδάσκουν τα ελληνικά, αλλά υπάρχει πάντα ένα μεγάλο, δύο, μεγα, ε, δύο μεγάλα λάθη. Το πρώτο είναι ότι μιλούν αγγλικά τον περισσότερο καιρό, δεν ξέρω, ίσως κάποιος που μένει στη Γαλλία, υπάρχει μία που μένει στην Ιταλία που τα εξηγεί στα Ιταλικά. Λάθος. Ξέρω ότι είναι πιο εύκολο να έχετε οράσεις έτσι, αλλά εγώ διδάσκω και τα αγγλικά και μου δίδαξαν πώς μπορεί κανείς να διδάσκει τα αγγλικά σε οποιαδήποτε χώρα, ανεξαρτήτως από την γνώση της ντόπιας γλώσσας. Αυτό είναι για πρακτικούς λόγους, γιατί δυστυχώς νομίζω αυτοί στέλνονται να στείλουν να διδάσκουν γλώσσες σε χώρες και πολλές φορές οι ομιλητές της αγγλικής γλώσσας δεν μαθαίνουν ξένες γλώσσες, κυρίως εάν είναι τουρκικά, αραβικά, ιαπωνέζικα, κινέζικα. Μεγάλο λάθος. Το να ξέρει κανείς της γλώσσας των μαθητών βοηθάει, αλλά όχι με την έννοια ότι την χρησιμοποιούμε. Πρέπει κάποιος που μαθαίνει μια γλώσσα να βουτυχθεί στη μεγάλη θάλασσα της γλώσσας. Φυσικά το πρόβλημα είναι αν κάποιος δεν ξέρει να κολυμπάει, πνίγει. Έτσι, στην αρχή τα νερά είναι ρηχά. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζουμε από μια πολύ απλή γλώσσα. Forbici. Le forbici. Occhiali. Gli occhiali. Gli occhiali, le forbici. Gli occhiali e le forbici. Una penna, due penne. Έτσι είναι. Αρχίζουμε από αντικείμενα και μετά όλα σε συμφραζόμενα. Εγώ δεν λέω ridere σημαίνει γελώ. Ο rido σημαίνει γελώ. Ridere είναι το απαρέμφατο. Αυτά είναι βαρετά και κάνουν τη διαδικασία εκμαθήσεως μιας γλώσσας πολύ θεωρητική και πολύ μακριά από την φυσική εκμάθηση που είναι αυτή που κάνετε και εσείς
όταν πρώτο μάθατε τα ελληνικά. Δηλαδή δεν είχατε άλλη γλώσσα να σας στηρίζει. Ξέρω ότι κάποια φορά είναι πιο εύκολο να έχετε ένα λεξικό, για παράδειγμα αυτό. Το λεξικό είναι το τελευταίο μέτρο. Αυτό σημαίνει ότι μερικές σπάνιες φορές όταν μιλάτε για μερικά ζώα, μερικά φυτά, τεχνικά όργανα, πρώτα απ' όλα αν έχετε smartphone ή computer ή υπολογιστής, να δείτε την εικόνα, να ψάχνετε σε συμφραζόμενα τη λέξη. Αν πρόκειται τα αγγλικά, φυσικά υπάρχει πρόβλημα να την ακούτε πρώτα και μετά να την δείτε γραμμένη. Τα ιταλικά είναι κάπως πιο εύκολα, παρόλο που υπάρχει πρόβλημα για τον τόνο. Εμείς λέμε τάβολο και όχι ταβόλο και δεν υπάρχει τόνος. Αν δεν είναι τόνος ειδικά βαλμένο για μαθητές Ιταλικών. Δηλαδή, όταν μαθαίνω τα ελληνικά, αυτό που αποφεύγω είναι βίντεο για να μαθαίνει κανείς τη γλώσσα σας. Γιατί είναι πολλές φορές στα αγγλικά και το δεύτερο, και δεν το είπα απλά, το καταλάβατε, είναι το να δίνετε κανόνες. Αυτή είναι η κλασική μέθοδος που χρησιμοποιείται για τα αρχαία ελληνικά, για τα λατινικά γλώσσες που δεν μαθαίνει κανείς καλά. Δηλαδή, και μετά από χρόνια πρέπει κανείς να χρησιμοποιεί το λεξικό. Λάθος. Και για την εκμάθηση, ας πούμε, νεκρών γλωσσών που δεν είναι νεκρών. Νεκρή γλώσσα είναι τα Ετρούσκικα που δεν ομιλείται πια πουθενά. Τα λατινικά έγιναν τα ιταλικά, όχι τα αγγλικά κάπως, αλλά δεν μόνο λέξεις. Γαλλικά, ισπανικά, πορτογαλικά και ρουμανικά. Και τα αρχαία ελληνικά έγιναν λίγο τα νέα ελληνικά. Δηλαδή είναι μία φάση μιας συνεχούς γλώσσας. Καθώς βλέπετε, εγώ κάπως τα βγάζω πέρα. Δεν μιλώ σαν Έλληνας φυσικά. Δεν νομίζω ότι ο στόχος των πολλών είναι να μαθαίνουν τα Ιταλικά σαν τα μιλούν οι Ιταλοί. Πρώτα απ' όλα, καμιά φορά θα ήταν λάθος γιατί μερικοί Ιταλοί, πολλοί Ιταλοί δεν τα μαθαίνουν καλά, δεν τα μιλούν καλά γιατί έχουν επιρροή της διαλέκτους που μιλούν. Γι' αυτό που κάνω εγώ είναι διαβάζω και για τα ελληνικά και κάποια όχι. Για το γράψιμο, για την ορθογραφία. Όσον αφορά την προφορά και την ικανότητα να ακολουθεί κανένας τη ροή, την φυσική ροή της γλώσσας, είναι να ακούμε και να βλέπουμε καλύτερα συνάμα. Έχετε ίντερνετ, να αρχίσετε από απλά πράγματα και μετά προχωράτε προς πιο πολύπλοκα πράγματα λίγο. Αν δεν καταλαβαίνετε μια λέξη, να την ακούτε πολλές φορές και μετά από αυτό, αν δεν τα καταφέρνετε παρόλα αυτά, μήπως είναι μια λέξη, ίσως είναι μια λέξη που δεν ξέρετε.
για τα Ιταλικά είναι πιο εύκολο να την βρείτε, μπορείτε να τη βρίσκετε σε λεξικό. Δεν μιλώ για τα αγγλικά, γιατί τα αγγλικά η διαδικασία είναι πιο πολύπλοκη. Πολλοί νομίζω ότι τα αγγλικά είναι εύκολα. Κατά μένα είναι πάρα πολύ δύσκολα για την προφορά, το γράψιμο, για μια επιφανειακά απλή γραμματική, γιατί εμείς έχουμε αυτό το ελάττωμα. Νομίζουμε εμείς οι Ιταλοί και οι Έλληνες ότι η γραμματική είναι η μορφολογία, για πώς αλλάζουν οι λέξεις. Δεν είναι αυτό μόνο. Γι' αυτό τα αγγλικά μορφολογικά είναι εύκολα. Αλλά πώς να χρησιμοποιεί κανείς ένα χρόνο και υπάρχουν πολλά ανώμαλα πράγματα στα αγγλικά. Παρ' όλα αυτά, αν κάτι που ακούτε δεν έχει σημασία, φαίνεται παράξενο, μήπως παρεξηγήσατε, δεν καταλάβατε καλά, μη σκεφτείτε αμέσως ότι ναι, εντάξει, αυτό που είπε είναι παράξενο. Όχι, πολλές φορές δεν είναι παράξενο, είναι μόνο που εσείς δεν καταλάβατε ακριβώς αυτό που είπε. Και αντί να αφομοιώνεστε στη γλώσσα, θέλετε αυτό που ακούτε να είναι όπως το καταλάβατε εσείς. Όχι, πολλές φορές, τις περισσότερες φορές θα έλεγα, που κάνει κάτι φαίνεται παράξενο, είναι γιατί δεν καταλάβατε καλά. Μήπως είναι ιδιωματισμός, κάτι που λέγεται, που δεν μπορεί κανείς να καταλάβει τη σημασία από τα μέρη, αλλά είναι κάτι που λέγεται. Καθώς prendere in giro δεν έχει σημασία. Τι σημαίνει παίρνω στο γύρο? Σημαίνει κοροϊδεύω. Are you pulling my leg? Τραβάς το πόδι μου. Τι σημαίνει? Το ίδιο. Εντάξει, και σας μιλώ ελληνικά, με όλα τα λάθη που μπορεί να κάνω, για την προφορά που δεν είναι τέλεια, εντάξει. Τα Ιταλικά μήπως δεν είναι ο στόχος της ζωής σας? Να τα μιλάτε, πανούς χάρη, όπως εγώ μιλώ ελληνικά, μπορεί να είναι αρκετό για σας. Και να σας πω, εγώ άρχισα πριν πολλά χρόνια, αλλά τα παρέτησα για 25 χρόνια. Έτσι είναι δύσκολο να σας πω, εντάξει, τα μιλώ καλά, μόνο γιατί τα έχω μιλήσει για χρόνια, σχεδόν τα σχέδασα. Ξέχασα. Δείτε, όταν είστε κουρασμένος, κάνετε λάθη. Εγώ κάνω λάθη και στα Ιταλικά, καμιά φορά, και στα Αγγλικά. Φυσικό είναι. Εντάξει, είναι λάθη που κάνουν οι Ιταλοί και οι Άγγλοι, αλλά λέω ότι τα ξέχασα, τα είχα ξεχάσει. Όχι εντελώς, αλλά μετά, λίγο, τα ξανά μου ήρθαν ξανά. Όσον αφορά την προφορά, δεν λέω ότι πρέπει να έχετε την τέλεια μουσικότητα. Οποιαδήποτε γλώσσα έχει μια μουσικότητα των Ιταλικών, οποιασδήποτε γλώσσας. Αλλά να κάνετε μια προσπάθεια, γιατί πολλές φορές βλέπω Έλληνες ή Άγγλοι που μιλάνε καλά, δεν κάνουν πολλά λάθη, ξένους λέξεις και το επίπεδο είναι εκεί. Αλλά η προφορά είναι εδώ. Όχι, δεν είναι καλό αυτό. Όλα πρέπει να προχωρούν μαζί.
Εντάξει, η προφορά, τους κανόνες που έχετε, δηλαδή η γραμματική πρέπει να προχωράει, το software, δηλαδή το λεξιλόγιο σας πρέπει να προχωράει όλα μαζί. Όχι ένα πράγμα, άλλο ένα πράγμα. Εντάξει, γεια σας.